Όταν μιλάω καλό προέλευα, το βλέπεις υποπτά, εγώ πάω σινεμά. Και εσύ πας για ποτάκι, και μην ξεχάσω φίλε, μετά και το μπουσάκι. 12 ακριβώς, φεύγει ο θρύμος. Σφύρουν λέει οι λέξεις, μένει ο ρυθμός. Ψωμί! Δυο σου μάτια, ξεχάσε τα όλα. Είμαι ο DJ και σε παίρνω στη κονσόλα. Το κερασάκι βραζιλιάνικη κατάστα και τα μαλλιά μου σοκολατίνα πάστα. Μες στο κλαμπ, στην οφίδη, μόλις είχα βγει το τρίτο κατσαβίδι. Θα τους σπάσεις, Κάπως κόμπρος είχα κίνηση να γρύβει. Τότε μου ήρθε κεραμίδι. γίνεται να τις σπάσεις, Το βραζιλιάνικο στολίδι. γίνεται να τις σπάσεις. Ήταν και το σώμα της στο φίδι. Μα αντί για μήλο πήρα ένα πίδι. Μαργαριτάνι μαύρο μες στο στρίδι. Βάζει σανίδι και στο βγάζει πλειονίδι. Είναι δίμον στο παιχνίδι. Και αφήνω τον καφέ για το λουμίδι. Δίχως σκέψη, σηκώνω φίδι. Έχω δίπλα της και της μιλάω ήδη. Δώσ' της καρδιάς σου το αντικλείδι. Έχω πετάξει μαζί σου σαν το γονίδι. Μου λέει τι είπες, ρε σαν μια μύδι. Σαν να φαλιάς τη μάπα ένα πουλί. Πάρ' Τόνι!